Φύσηξε Βαρδάρη στη Θεσσαλονίκη, αλλά οι σκακιστές, Έλληνες και Ευρωπαίοι που βρέθηκαν επί 5 μέρες στην πόλη, έκαναν μάτους στον άνεμο και ξεδίπλωσαν τον καλύτερο τους εαυτό στο 3ο Διεθνές Τουρνουά Βαρδάρης. Η διοργάνωση έγινε θεσμός στα σκακιστικά δρόμενα της Θεσσαλονίκης και χρόνο με το χρόνο εξελίσσεται προσελκύοντας μεγαλύτερα ονόματα του χώρου. Κάθε χρόνο προσπαθούμε και καταφέρουμε να έχουμε μεγαλύτερη προσέλευση. Ξεκινήσαμε με 100 συμμετοχές και φτάσαμε στον 3ο χρόνο να έχουμε πάνω από 250 συμμετοχές από περίπου 14-15 διαφορετικές χώρες. Και αυτή τη στιγμή αποτελεί ένα από τα πιο ισχυρό ίσως, αλλά ένα από τα πιο ισχυρά τουρνουά της πόλης. Το σκάκι είναι ένα πνευματικό άθλημα που εξασκεί το νου, τη φαντασία, την διορατικότητα. Είναι ένα άθλημα το οποίο χρησιμεύει στη ζωή των ανθρώπων, γιατί και η ίδια μας η ζωή είναι ένα σκάκι. Και μάλιστα είναι ιδιαιτέρως χρήσιμο για τα μικρά παιδιά. Αν παρακολουθήσατε, έχει πάρα πολλά μικρά παιδιά ηλικίας 6 με 16 ετών και είναι σημαντικό διότι στην ουσία κτίζει τη μελλοντική τους πορεία. Μερικές παρτίδες κράτησαν και περισσότερο από 4 ώρες για την ανάδειξη του νικητή. Οι παρτίδες είναι σε πολύ καλό επίπεδο, γιατί είναι δύσκολο τουρνουά. Έχει παίκτες το πρώτο γκρουπ έχει παίκτες από ένα επίπεδο και πάνω, από γύρω στο 1800 και άλλο και πάνω, που σημαίνει ότι όλες οι παρτίδες θα είναι πολύ καλές. Είναι ένα φοβερό τουρνουά, είναι πολύ σπάνιο. Δεν έχει δηλαδή τόση δημιουργικότητα, άλλο τουρνουά δεν έχει, τουλάχιστον σε αυτά τα οποία έχουμε παίξει. Είναι κάτι το οποίο χρειαζόταν μάλλον η Θεσσαλονίκη, γιατί δεν είχαμε οτιδήποτε αντίστοιχο. Δηλαδή, συνήθως είναι πολύ συμβατικά τα τουρνουά. Αυτό εδώ πέρα είναι συμπτυγμένο με αυτό το πολύ περίεργο σύστημα το επιταχυνόμενο. Θεωρώ ότι το επίπεδο είναι πολύ ανεβασμένο. Είναι από τα πολύ λίγα τουρνουά που έχουμε στη Θεσσαλονίκη τόσο δυνατά. Και νομίζω ότι είναι ευκαιρία για όλους τους σκακιστές να έρθουν να παίξουν. Είναι πολύ βολική η ημερομηνία, το μέρος, οι διοργανωτές. Και θεωρώ πολύ μεγάλη ευκαιρία που γίνεται στην πόλη μας αυτό το τουρνουά. Στα πλαίσια του τουρνουά έγινε και αδελφοποίηση του σκακιστικού ομίλου ΣΑΧ Θεσσαλονίκης με τον αντίστοιχο του Ζατ Πάουλ του Αμβούργο. Ακόμα πραγματοποιήθηκε και τουρνουά ερασιτεχνών για τους λάτρεις του αθλήματος.